Κάπως έτσι πλάστηκες κι εσύ. Σε μια στιγμή έμπνευσης θεϊκή, που η κουκκίδα φαντάζει ταπείο το γρανάζι, που τα λάθη γίνονται πάτη, αφού ένα φιλί μόνο αρκεί τη γη να ξετρελάνει κι ο άνεμος τη φωτιά να ερωτευτεί και από τον έρωτα αυτό ζωή να γεννηθεί, για να βρει κι αυτή αποδοχή στις έμπνευσεις τα λάθη. Όποιος θνητός θελήσει ελπίδα στην έμπνευση να βρει, αλλήμωνο στου δημιουργού τα λάθη θα χαθεί. Και σαν κουκκίδα σήμαντη, στα πύρου το γρανάζι, παγιδευμένος θα βρεθεί. Εκεί όπου τα νέμου δεν φτάνει το υφάδι και η γη δεν έχει περιθώρια για ελπίδα δίχως λάθη. Μα είναι τα λάθη μου θαρώ που με κάνουν να ελπίζω για να ζω σαν τον αγέρα όταν περνά από τη φωτιά, σαν τη φωτιά όταν στο νερό λίγο ψυχά, σαν το βρεγμένο χώμα που σαν το πατάς κάνει το σχήμα του ποδιού σου δικό του σώμα, σαν το νερό της βροχής που πνίγεται σε ωκεανό σταγόνα τη σταγόνα, σαν την ίδια μου τη ζωή που δεν έζησα ακόμα, γιατί είναι το λάθος που χτίζω τη δική μου εικόνα ή η εικόνα του λάθους που δεν έζησα ακόμα. That was